Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Θέλω να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε όλο τον κόσμο που με παρακολουθείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει επίσης, γιατί όχι. Και από εκεί και πέρα, αν κάποιος θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Τι σου επιφυλάσσει το πεπρωμένο σου? Εύχομαι και ελπίζω για όλους σας να είναι υπέροχα όσα θα δούμε. Πάμε να επιλέξετε. Πράσινο φθορίτη, αμέθιστο, πορτοκαλί, ασβεστίτη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τι θα δούμε. Wow! Έχετε μία εξαιρετικότατη κάρτα, η οποία σας στέλνει πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ δυνατά μηνύματα. Είναι ο μάγος, στη συγκεκριμένη ταρό, η οποία είναι πάρα πολύ παλαιά, αναφέρεται ως ο γητευτής. Και το πρώτο πράγμα που σας λέει ο μάγος είναι ότι μπορείς να πετύχεις τα πάντα. Έχεις τις ικανότητες να πραγματοποιήσεις κάθε σου όνειρο. Πολλές φορές η κάρτα σηματοδοτεί τη στιγμή που ένα όνειρο παίρνει σάρκα και οστά. Και πώς παίρνει σάρκα και οστά ένα όνειρο? Όταν εργαζόμαστε γι' αυτό βέβαια, όταν το παλεύουμε, όταν το προσπαθούμε, όταν αγωνιζόμαστε γι' αυτό, γιατί δυστυχώς τίποτα δεν μας πέφτει από τον ουρανό, εκτός από τη βροχούλα. Ο μάγος λοιπόν έρχεται να υπενθυμίσει ότι έχεις όλα τα εργαλεία στα χέρια σου και μπορείς να δημιουργήσεις ή να καταστρέψεις. Και τη σοφία να μπορείς να επιλέγεις σοφά τι πρέπει να κάνεις στην κάθε περίπτωση. Κάθε δημιουργική δουλειά, θα τη βρω τη λέξη, ευνοείται, τη βρήκα, κάθε δημιουργική δουλειά ευνοείται εάν έχετε την πρόθεση. Και πραγματικά είναι μία εγγύηση επιτυχίας σε ό,τι κι αν θέλετε να πετύχετε αυτή η κάρτα. Είναι η πολύ βαθιά συνειδητοποίηση που όλοι πρέπει να κάνουμε κάποια στιγμή στη ζωή μας. Ο καθένας μας προφανώς σε μία διαφορετική χρονική στιγμή και ηλικιακά. Του ναι μπορώ, αρκεί να το θέλω. Οπότε νομίζω ότι ξεκινήσαμε καταπληκτικά και πάμε να συνεχίσουμε να δούμε τι θα δούμε παρακάτω. Και νομίζω
ότι το μήνυμα που σας στέλνει ο μάγος ενισχύεται πάρα πολύ για όσες από εσάς είστε σε αυτή την κατάσταση, που είναι μια δύσκολη κατάσταση ζωής, είναι ο απόλυτος εγκλωβισμός, είναι η αίσθηση της ασφυξίας, είμαι κάπου και πνίγομαι και δεν μπορώ να ξεφύγω από εκεί. Για σας το μήνυμα του μάγου είναι πολλές φορές πιο δυνατό, πιο ηχηρό, ότι μπορείς, αρκεί να το πιστέψεις και να έχεις την πρόθεση. Πάρα πολύ σημαντική δήλωση μελλοντικής εξέλιξης για όσους από εσάς είστε σε μια τέτοια δύσκολη κατάσταση. Επίσης, η συμβουλή της κάρτας είναι να αρχίσετε να εκφράζετε αυτά που νιώθετε. Γιατί όσο εσείς υπομένετε καρτερικά, τόσο οι άλλοι θα σφίγγουν τον κλειό γύρω σας. Μπορεί να σας φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο, αλλά πρέπει να ξεκινήσετε με πολύ μικρά και αργά βήματα να εδραιώνετε μία καινούρια πραγματικότητα για εσάς. Γιατί δεν σας αξίζει να είστε εδώ. Βλέπω με πολύ μεγάλη μου χαρά, πραγματικά με πολύ μεγάλη μου χαρά, ότι θα έρθει στη ζωή σας κάποιος άνθρωπος. Εδώ έχω το ζώδιο του υδροχόου, αλλά μην το δένετε και κόμπο, δεν σημαίνει ότι και καλά και ντε πρέπει να ανήκει στο ζώδιο του υδροχόου, που είναι ένας άνθρωπος της λογικής, ένας δίκαιος άνθρωπος όμως, ένας εξαιρετικός συζητητής και επίσης ένας άνθρωπος που βάζει στόχους και τους πετυχαίνει. Και κάπως, με έναν τρόπο, θα περάσετε σε μία άλλη πραγματικότητα. Φαίνεται ότι η ζωή σας, εάν αυτή τη στιγμή νιώθετε ότι είστε εν μέσω μιας τρικυμίας, θα έρθει η νηνεμία. Θα βρείτε το λιμανάκι σας. Θα αποκατασταθεί οποιαδήποτε έτσι αναστάτωση μπορεί να νιώθετε, οποιαδήποτε δυσκολία, και μάλιστα θα φτάσετε στο σημείο να νιώθετε πολύ μεγάλη χαρά και ευγνωμοσύνη για τη ζωή. Μ' αρέσει τόσο πολύ το άνοιγμά σας, αυτά που βλέπω, και σας τα εύχομαι ολόψυχα να έρθετε σε αυτή την υπέροχη κατάσταση. Θα έχετε βοήθεια, όπως σας είπα. Ένας άνθρωπος θα σας βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτό. Δεν είναι κατά ανάγκη ερωτικό, γιατί δεν έχω δει κάτι ερωτικό. Αλλά μπορεί και να είναι, δεν το αποκλείω. Μπορεί όμως να είναι και ένας φίλος, μία φίλη, ένας συγγενής, οτιδήποτε που θα σας δώσει μία διέξοδο ή θα σας δείξει το δρόμο, έτσι. Επίσης βλέπω εδώ μία εξαιρετική κάρτα, εξαιρετική, που είναι το οικογενειακό σπίτι, είναι κάτι σταθερό, κάτι πάρα πολύ ωραίο. Δεν αποκλείω καθόλου και να αποκτήσετε ένα σπίτι και σας το εύχομαι ολόψυχα. Όμως για μία υπόθεση η οποία σας προβληματίζει και νιώθετε έτσι σαν να είστε σε ένα λαβύρινθο, ο χρόνος έχει αρχίσει να μετρά αντίστροφα. Και εσείς θα πρέπει να έχετε την ψυχραιμία και τη λογική εδώ. Αυτό πρέπει να το μάθετε πάρα πολύ καλά από αυτόν τον βασιλιά. Με λογική και με ψυχραιμία να πάρετε μία απόφαση για να βγείτε από το λαβύρινθο, έτσι. Γιατί πολλές φορές αυτές είναι καταστάσεις που δημιουργούμε με το μυαλό μας, γιατί αντιστεκόμαστε στις αλλαγές ή δυσκολευόμαστε να πάρουμε κάποιες αποφάσεις. Αυτά λοιπόν θα πρέπει κάπως να τα περιορίσετε.
Λοιπόν, και στα αισθηματικά σας βλέπω εδώ μία σχέση η οποία έχει να περάσει στάδια, πολλά στάδια, αλλά έχει μία πάρα πολύ ωραία κατάληξη. Πάρα πολύ ωραία κατάληξη. Αργές εξελίξεις, δεν θα τρέξει, θα περάσει, είπαμε, όλα τα απαραίτητα στάδια και θα πρέπει κι εσείς έτσι να το θέλετε πολύ προκειμένου να πάνε όλα καλά. Υπάρχει η θετική ενέργεια, ξεκάθαρα, ορίστε. Ζήτησα και διευκρίνηση. Ναι, πραγματικά. Όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Άρα, έχετε να περιμένετε πολύ ευχάριστα πράγματα στη ζωή σας, πολύ ευχάριστες αλλαγές, αρκεί εσείς να το πιστέψετε. Εδώ, μην ξεχνάτε τις δυνάμεις που έχετε και μην αφήνετε κανέναν να σας υποτιμά ή να σας χειρίζεται ή να σας εγκλωβίζει σε δύσκολες καταστάσεις. Είναι ξεκάθαρο ότι θα φύγετε από αυτή τη φυλακή που βρίσκεστε, όσοι βρίσκεστε αυτή τη στιγμή, μακάρι και κανένας σας να μην είναι, και φαίνεται ότι και κάποιο ακίνητο θα αποκτήσετε, καθώς επίσης λίγο θέλω ψυχραιμία ή πολύ ψυχραιμία. Αφήστε λίγο πίσω το συναίσθημα, βάλτε τη λογική μπροστά και πάρτε μία απόφαση που πρέπει να πάρετε για να βγείτε και από έναν λαβύρινθο, που είναι κάτι πολύ πιο υποδέστερο ενεργειακά σε σχέση με τον εγκλωβισμό που είδαμε στην αρχή, έτσι. Και έχετε να περιμένετε και στα αισθηματικά σας κάτι πάρα πολύ ωραίο, κάτι καινούριο βλέπω εδώ. Κάτι καινούριο, το οποίο θα περάσει στάδια, αλλά θα εξελιχθεί πάρα πολύ θετικά. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα, είναι πολύ ωραίο το άνοιγμά σας, είναι πολύ θετικό και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τι σου επιφυλάσσει το πεπρωμένο σου. Wow, έχω να πω. Κόσμος. Η τελευταία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό θεωρείται μία από τις δύο καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Είναι η ολοκλήρωση. Είναι η στιγμή που μία κατάσταση φτάνει στο ζενήθ της, στην ολοκλήρωσή της. Ό,τι ήταν να γίνει, έχει γίνει και πλέον ένας στόχος παίρνει σάρκα και οστά. Είναι το ανώτερο σημείο που μπορούμε να φτάσουμε στην ολοκλήρωση. Είναι οι κύκλοι ζωής που ανοίγουν και κλείνουν διαρκώς και ο ένας διαδέχεται τον άλλο και κάθε φορά βάζουμε ένα καινούριο στόχο και αυτό μας κρατά και ζωντανούς, έτσι. Και εσείς εδώ έχετε λοιπόν αυτή την εκπληκτική κάρτα που δηλώνει ξεκάθαρα ότι θα πετύχετε έναν πολύ μεγάλο στόχο που έχετε βάλει και για τον οποίο έχετε εργαστεί πάρα πολύ σκληρά. Μπορεί αυτό να είναι ένα ταξίδι μακρινό, ένα ταξίδι ζωής όπως τα ονομάζουμε, να πάτε στην Ιαπωνία π.χ. ή στην Αυστραλία ή στο Περού, έτσι, ένα πολύ μακρινό ταξίδι. Το οποίο μπορεί να είναι ένα όνειρο ζωής, μπορεί να θέλετε να ανοίξετε μια επιχείρηση και τώρα αυτό να πάρει σάρκα και οστά. Κάτι πολύ πολύ σημαντικό έρχεται στη ζωή σας.
και σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, εδώ θέλω πάρα πολύ να προσέχετε, γιατί είναι κάρτα βάσης, δική σας κάρτα. Τώρα μπορεί να δηλώνει βέβαια ότι κάποιοι από εσάς είστε κατ' επιλογή εργένιδες. Έτσι θέλετε και έτσι σας αρέσει. Και άμα σας αρέσει, πολύ καλά κάνετε και έχετε κάνει αυτή την επιλογή. Όμως, επειδή είναι μια κάρτα η οποία έχει ταυτιστεί με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση, με την απιστία, και που πάντα πίσω από αυτά υπάρχει ένα οργανωμένο σχέδιο, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο θέλω να προσέχετε πάρα πολύ. Στον εργασιακό σας χώρο, ας πούμε, να μην μοιράζεστε τις ιδέες σας, να τις κρατάτε για εσάς. Ή γενικότερα, δεν ξέρω έτσι τι μπορεί να ισχύει για τον κάθε έναν από εσάς, να είστε προσεκτικοί, τι λέτε, σε ποιον το λέτε, έτσι όλα αυτά να τα προσέχετε πάρα πολύ. Πολύ μεγάλη αρκάνα έχει το άνοιγμά σας. Θεωρώ ότι επιθυμείτε πάρα πολύ μια μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας, η οποία μπορεί να σας έχει κουράσει με την αναμονή που κάνετε, που περιμένετε και δεν γίνεται και κάπως φαίνεται ότι αυτό έτσι μπορεί να σας έχει κουράσει. Τώρα, το θέμα είναι ότι έχετε ανάγκη να πάτε διακοπές και πρέπει να πάτε, μου φαίνεται. Λίγο να αλλάξετε παραστάσεις, λίγο να ξεκουράσετε το μυαλό σας, λίγο να ξεκουράσετε την ψυχή σας, λίγο όλα αυτά πρέπει να ακούμε τις ανάγκες μας, έτσι, τι μας λέει το σώμα μας και βεβαίως εντάξει, όσοι εργάζεστε, όσες εργάζεστε, είναι πολύ λογικό ότι θα περιμένετε να έρθει η πολυπόθητη στιγμή της καλοκαιρινής άδειας. Αλλά έτσι μην διστάσετε ή μην πείτε όχι μωρέ, πηγαίνετε έστω και για 2 μέρες. Κάτι πάρα πολύ καλό έρχεται στα οικονομικά σας, που μπορεί να μην είναι αμιγώς οικονομικά, δηλαδή μπορεί να είναι περιουσία, μπορεί να είναι σπίτι, μπορεί να είναι επιχείρηση. Είναι μια κάρτα που είναι πολύ συνδεδεμένη με την οικογένεια βέβαια, αλλά έτσι κι αλλιώς είναι μια κάρτα που ονομάζεται ο άρχοντας του πλούτου και φέρνει όλα τα καλά. Ασφάλεια, σταθερότητα, σιγουριά, ελευθερία, έτσι όλα αυτά τα συναισθήματα που πηγάζουν μέσα από μία εξασφάλιση, οικονομική εξασφάλιση. Οπότε εδώ είστε και εδώ είστε, δεν το συζητάμε και η αλλαγή πιστεύω ότι θα έρθει. Κάποιες στιγμές μπορεί να πέφτετε ψυχολογικά και να νιώθετε αποτυχημένοι ή τιμένοι, αλλά μετά πάλι ανακάμπτετε και βρίσκετε τις ισορροπίες σας και καθόλου δεν πρέπει να νιώθετε ηττημένοι, γιατί δεν είστε. Γιατί εγώ εδώ βλέπω ότι είστε αγωνιστές της ζωής. Άρα οι αγωνιστές της ζωής πώς μπορεί ποτέ να είναι ηττημένοι? Λοιπόν, εντάξει, έπεσαν πολλές, θα σας δείξω αυτήν εδώ, που είναι η πρώτη που φάνηκε και είναι πάρα πολύ σημαντική. Κάτι έτσι θα εδραιωθεί και θα αναπτυχθεί. Πάρα πολύ θετική κάρτα από την κυρία Λένορμαν το δέντρο. Πάρα πολύ. Αυτό βλέπετε ότι επαναλαμβάνεται στο άνοιγμά σας. Άρα κάθε φορά που επαναλαμβάνεται ενισχύεται η ερμηνεία.
σαφέστατα, έχει έρθει η στιγμή να εισπράξετε τους καρπούς των κόπων σας και με το καλό. Οκ, εντάξει. Νιώθετε ότι ανεβαίνετε ένα βουνό, το ανεβαίνετε, πολύ δύσκολο είναι αυτό το βουνό, βραχώδες είναι. Παιδιά, εντάξει, δεν υπάρχει τώρα, δεύτερη φορά πετάχτηκε η κάρτα και τώρα ανακάτεψα, έκοψα και ξαναεμφανίστηκε. Ναι, το θεωρώ δεδομένο. Κάτι θα σταθεροποιηθεί στη ζωή σας και θα αναπτυχθεί κιόλας. Και μαζί θα αναπτυχθείτε κι εσείς. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Για να δούμε, πάρα πολύ ωραίο και πολύ δυνατό άνοιγμα έχετε και μ' αρέσει πάρα πολύ. Οπότε έχετε να περιμένετε πολύ πολύ όμορφες εξελίξεις στη ζωή σας. Μα σας τα λέω και δεν με πιστεύετε. Εντάξει. Κοιτάξτε τώρα εδώ, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία κάθε φορά και η απεικόνιση. Εδώ λοιπόν ο τρελός δεν είναι στην άκρη του γκρεμού και ανοίγει το πόδι εκεί να πέσει. Εδώ πατάει κάτω. Άρα, αυτό τι σημαίνει? Ετοιμαστείτε για ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας, το οποίο θα σας απογειώσει όμως, έτσι, δηλαδή, επειδή σίγουρα έχετε μία πορεία στη ζωή μέχρι εδώ, έχετε αποκομίσει πάρα πολλές εμπειρίες, έχετε πάρει μαθήματα, έχετε μάθει, έχετε αποκτήσει σοφία και είναι σίγουρο ότι πλέον οι επιλογές σας είναι οι σωστές για εσάς. Γιατί αυτό είναι πάντοτε το σωστό, το καλό. Αυτό που είναι το σωστό για εμάς. Και βλέπω λοιπόν ξεκάθαρα και το καινούριο ξεκίνημα. Εσείς ναι, πραγματικά σας βλέπω να απογειώνεστε, δεν το συζητώ καθόλου. Πάλι μεγάλη αρκάνα, αρχιερέας, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Εδώ λοιπόν έχουμε μία κάρτα η οποία μπορεί να δηλώνει για κάποιους από εσάς, δεν ξέρω, μπορεί κάποιοι να θέλετε να σπουδάσετε κάτι. Με όποια έννοια παίρνει αυτό το σπουδάσετε, δηλαδή μπορεί να αφορά κυριολεκτικά έτσι ανώτερα και ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα και να αφορά επίσης μεταπτυχιακά και ό,τι άλλο. Μπορεί όμως να είναι και κάτι πιο απλό. Ένα χόμπι που θέλετε να το μάθετε. Κάποιες μπορεί να σας γίνει πρόταση γάμου, παιδιά. Γενικά εδώ έχουμε ένα παραδοσιακό συντηρητικό πλαίσιο, και για κάποιους, για κάποιες μπορεί απλά να μας δηλώνει το ζώδιό σας. Λέμε τώρα. Λοιπόν, απεγκλωβισμός, πάρα πολύ ωραία. Ακόμα και αυτό εδώ θα μπορούσε να συνδεθεί με τον αρχιερέα, γιατί ο αρχιερέας είναι ο δάσκαλος. Και μπορεί να μην είναι κυριολεκτικά ο δάσκαλος, δηλαδή μπορεί κάπως έτσι μέσα από μία γνώση να περάσετε στην απελευθέρωση. Παιδιά, πάρα πολύ ωραίο. Έχετε πολύ όμορφα πράγματα και σημαντικά να περιμένετε στη ζωή σας. Ένας κύκλος ζωής θα ολοκληρωθεί και θα εισπράξετε τους καρπούς των κόπων σας, παρόλο που σας έχει φάει χρόνο μέχρι να γίνει. Έχετε κάνει υπομονή, κάποιες στιγμές έχετε χάσει την υπομονή σας, παρόλα αυτά όμως είναι ξεκάθαρο ότι πολλές επιτυχίες έρχονται στη ζωή σας. Σε κάθε τομέα κιόλας. Μόνο τα αισθηματικά δεν έχουμε δει, αλλά τι να κάνουμε. Δεν μπορεί να τα δούμε κι όλα. Όπως μια φίλη λέει, αγαπημένη φίλη, λέει, δεν τα δίνει όλα. Παιδιά, 2 φορές ανοίξαμε την ίδια κάρτα στο δικό σας άνοιγμα. Εδώ βλέπω έτσι... καλά, δεν αποκλείω και το γάμο φυσικά, εννοείται, μια και είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί πάρα πολύ με το γάμο.
γιατί έχουμε και τον αρχιερέα, οκ. Αλλά οικονομικά, παιδιά, κάτι στα οικονομικά σας, στα περιουσιακά σας, επιχείρηση θα κάνετε, θα πάρετε την οικογενειακή επιχείρηση, κάτι πάρα πολύ δυνατό εδώ οικονομικά. Δεν μπορεί να έχουμε 2 φορές την ίδια κάρτα σε ένα άνοιγμα και να μην εδώ εισπράξετε όλα αυτά. Πραγματικά πάρα πολύ δυνατό το άνοιγμά σας, πάρα πολλά υποσχόμενο καταρχάς. Πάρα πολλά υποσχόμενο και όπως σας είπα, επειδή όταν διπλές κάρτες εμφανίζονται σε ένα άνοιγμα, ξεκάθαρα ενισχύουν την ερμηνεία. Εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα να αποκτήσετε και την οικονομική άνεση που θα σας δώσει, που θα σας απελευθερώσει και να πραγματοποιήσετε όποιο όνειρό σας, γιατί σίγουρα για να πραγματοποιηθεί εδώ με τον κόσμο, σας είπα, απαραίτητη προϋπόθεση ότι έχετε εργαστεί πάρα πολύ σκληρά γι' αυτό. Και σταθεροποίηση, ανάπτυξη, εξαιρετικό άνοιγμα έχετε και σας εύχομαι ολόψυχα όλα να πραγματοποιηθούν και 1000 φορές καλύτερα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τι σου επιφυλάσσει το δικό σου πεπρωμένο. Καταπληκτικά. Ο τρελός. Ετοιμαστείτε για καινούριο ξεκίνημα. Ο τρελός, που είναι η πρώτη κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό και έχει τον αριθμό 0, γιατί σημαίνει την απόλυτη έλλειψη φόβου ή ελπίδας. Είναι ανοιχτό σε όλα. Δεν υπολογίζει κανένα και τίποτα. Ακολουθεί πάντα το δρόμο που του λέει η καρδιά του και γι' αυτό βεβαίως είναι και μια κάρτα που εμπεριέχει και την έννοια του ρίσκου. Όμως, όσοι έχετε κάνει μια πορεία στη ζωή, προφανώς έχετε και την εμπειρία και τη σοφία να κρίνετε αν θα πάρετε το ρίσκο ή αν δεν θα το πάρετε. Ούτως ή άλλως καμία εξασφάλιση απόλυτη στη ζωή δεν υπάρχει. Επίσης βεβαίως εδώ η κάρτα μπορεί να δηλώνει ότι θα περάσετε σε ένα επόμενο στάδιο ζωής. Μετάβαση λοιπόν σε κάτι καινούριο και κάποιες φορές μπορεί να δηλώνει ότι θα κάνετε μια καινούρια επιλογή στη ζωή σας. Αυτό κι αν είναι καινούριο ξεκίνημα, γιατί φυσικά, όπως το λέω πάντα, γιατί έτσι είναι η αλήθεια, ότι οι άνθρωποι δυσκολευόμαστε πάρα πολύ μπροστά στις αλλαγές στη ζωή μας. Και από πού ξεκινάμε? Από τον τρόπο σκέψης. Άρα λοιπόν, και το να αλλάξετε τον τρόπο που βλέπετε τα πράγματα και να κάνετε μια άλλη επιλογή στη ζωή σας από αυτές που κάνατε μέχρι στιγμής, ξεκάθαρα είναι ένα καινούριο ξεκίνημα. Να είστε λοιπόν έτοιμοι, γιατί έρχονται πολύ ωραία πράγματα στη ζωή σας. Επίσης να σας πω εδώ ότι είναι μία από τις ελάχιστες κάρτες στην Ταρό που συνδέεται με εποχή και η εποχή είναι η Άνοιξη. Καλά, δεν σας πιάνει κανένας αυτοκράτορας. Εντάξει, η επιτυχία σας είναι εξασφαλισμένη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού. Μεγάλη δύναμη, μεγάλη επιτυχία.
Το αρχέτυπο του πατέρα, ο άνθρωπος που ασκεί επιρροή στις ζωές των ανθρώπων, μπορεί να είστε εσείς εδώ, μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος που υπάρχει στη ζωή σας, ακόμα και πατέρα σας, ή ένας προϊστάμενος, ή ένας σύντροφος, έτσι, που έχει αυτά τα πρότυπα της πατρικής φιγούρας, την προστασία, το νιάξιμο. Βεβαίως, μπορεί εδώ η κάρτα να εμφανίστηκε για να σας υπενθυμίσει ότι έχετε δύναμη, ότι πρέπει να πιστεύετε στον εαυτό σας και ότι πρέπει να διεκδικείτε στη ζωή σας. Και αυτά που σας ανήκουν, αλλά και αυτά που θέλετε. Εξαιρετική κάρτα έχετε. Να ξέρετε ότι είναι μια κάρτα που δηλώνει και επιτυχία σε ό,τι θέλετε να κάνετε. Αρκεί βέβαια μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Λοιπόν, βλέπω ότι έχετε πληγωθεί πάρα πολύ, έτσι, από μια ερωτική ιστορία. Πολλοί έχετε πληγωθεί πάρα πολύ πραγματικά, έχετε πονέσει, θέλετε βέβαια, έτσι, θέλετε να αποκατασταθεί αυτή η σχέση, αυτή η ιστορία. Είναι σαν να θέλετε με έναν τρόπο και να πάρετε και το αίμα σας πίσω, θεωρείτε ότι έχετε δώσει πάρα πολλά και δεν πήρατε τίποτα. Και βέβαια το θεωρώ πάρα πολύ λογικό ότι αυτή είναι η επιθυμία σας. Έχω το ζώδιο της Παρθένου και το ζώδιο του Ταύρου, έχουμε πολύ πεντάκτηνο. Φυσικά αυτό που εδώ οι κάρτες σας προτείνουν είναι να κάνετε μία ενδοσκόπηση, να ξαναβρείτε τη δύναμη μέσα σας, να νιώσετε σιγουριά για τον εαυτό σας, ότι μπορείτε να ξεπερνάτε τις δύσκολες καταστάσεις. Και γιατί έχετε τη δύναμη μέσα σας, ακόμα και όταν νομίζετε ότι δεν την έχετε. Και τώρα, εδώ, αυτός ο βασιλιάς πεντάκτηνο, μπορεί να είστε εσείς, μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος στη ζωή σας ή μπορεί να δηλώνει κατάσταση. Είναι μια πολύ θετική κάρτα όταν δηλώνει κατάσταση, γιατί είναι σταθερότητα, είναι ασφάλεια, είναι σιγουριά, είναι καλά οικονομικά. Έτσι, τα πεντάκτηνα πάντοτε συνδέονται με όλα αυτά. Και σαν άνθρωπος, ένα από τα χαρακτηριστικά είναι το απίστευτο πείσμα. Δεν φεύγει εύκολα από μια σχέση επίσης, να ξέρετε. Για να δούμε. Τι γίνεται εδώ. Αυτός είναι που σας πλήγωσε. Μάλιστα, αν είναι αυτός που σας πλήγωσε, είναι πολύ πιθανόν έτσι να επιστρέψει. Παιδιά, εδώ έχουμε, κοιτάει προς το μέρος σας, είναι ξεκάθαρο. Ότι κοιτάει προς το μέρος σας. Εδώ είναι τηλεφώνημα, είναι είδηση, είναι δώρο, είναι επικοινωνία, είναι κάτι κινείται και κάτι αλλάζει. Και εδώ έχουμε και το οικογενειακό σπίτι και τη σταθερότητα. 3 στα 3 πάρα πολύ ωραίες κάρτες από την κυρία Λένορμαν. Για να δούμε τι θα γίνει εδώ. Τελικά το καινούριο ξεκίνημα θα είναι με έναν άνθρωπο από το παρελθόν σας. Παιδιά, η κάρτα δίπλωσε την ώρα που ανακάτευα. Και δεν ξέρω, έχω την αίσθηση ότι είναι κάτι καινούριο στη ζωή σας. Και όχι επιστροφή από το παρελθόν. Γιατί έχουμε και τον τρελό, έχουμε και το καινούριο εδώ πάλι. Καινούριο ξεκίνημα 2 φορές. Δεν έχω προς το παρόν κάρτα επανασύνδεσης. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα εδώ προσεκτικά αυτή την κάρτα. Βλέπετε, πάει αυτός ο καημένος. Τον κουβαλάνε. Ένας κύκλος πόνου θα κλείσει οριστικά και αμετάκλητα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και εσείς θα σηκωθείτε ξανά, θα πατήσετε πολύ γερά στα πόδια σας, με τεράστια εμπειρία, με τεράστια δύναμη, με τεράστια σοφία.
και πλέον θα διεκδικείτε στη ζωή σας. Αυτοκράτορας, δεν τον ξεχνάμε τον αυτοκράτορα. Ορίστε, εδώ, η δύναμη. Έχετε τη δύναμη. Είναι το μόνο σίγουρο. Το πιο συγκλονιστικό για μένα είναι ότι θα κλείσει ένας κύκλος πόνου. Γιατί ναι, μέσα από τον πόνο οριμάζουμε. Μέσα από τον πόνο εξελισσόμαστε. Αλλά δεν μας αρέσει κιόλας να πονάμε. Και έχετε απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, εδώ, εγώ καιρός και εγκλωβισμός, παιδιά. Μην αφήνετε, μην επιτρέπετε σε κανέναν να σας εγκλωβίζει σε καμία δύσκολη κατάσταση. Φύγετε από το προηγούμενο που είπαμε, τον κύκλο του πόνου, γιατί κοιτάξτε τι έρχεται στη ζωή σας. Τρίτη φορά που επιβεβαιώνεται το καινούριο. Είναι κάτι καινούριο, δεν είναι το παρελθοντικό. Φύγετε, κλείστε τον κύκλο αυτόν του πόνου. Γιατί το μόνο που σας προσφέρει εδώ, δεν θεωρώ καθόλου τυχαίο ότι βγήκε η κάρτα του διαβόλου. Μπορεί να είχατε να κάνετε με έναν πολύ χειριστικό άνθρωπο. Το μόνο λοιπόν που σας προσφέρει η παρελθοντική ιστορία, η οποία δεν επανέρχεται έτσι κι αλλιώς, μέσα στο μυαλό σας μόνο μένει, είναι ο εγκλωβισμός, είναι η φυλακή. Φύγετε από εκεί. Καινούριο ξεκίνημα, καινούριο ξεκίνημα, καινούριο ξεκίνημα. Ερωτικό, αισθηματικό, με πολύ ωραίες κάρτες μας δηλώνεται. Με πολλές κάρτες μας δηλώθηκε μικρή αρκάνα και μεγάλη αρκάνα. Άρα, για σας το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να κλείσετε τον κύκλο του πόνου. Μόλις το πάρετε απόφαση αυτό, θα ανοίξουν καινούργιοι δρόμοι για εσάς και θα έρθει στη ζωή σας η πραγματική αγάπη. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.